Τα πλαίσια, οι μεντεσέδες και οι βίδες σας μπορούν να χαλαρώσουν ή να καταρρεύσουν μόνο με τη φθορά της τακτικής χρήσης, οποτεδήποτε, οπουδήποτε. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο χρειάζεστε το βολικό kit επισκευής γυαλιών οράσεως NAPA IT Screw. Είναι ο γρηγορότερος και ευκολότερος τρόπος αντικατάστασης χαμένων ή χαλαρών βιδών. Τώρα μπορείτε να διορθώσετε τα δικά σας γυαλιά σε δευτερόλεπτα. Το kit τσέπης περιλαμβάνει ένα κατσαβίδι διπλού άκρου και μία επιλογή από πατενταρισμένες βίδες NAPA IT. Με το μοναδικό εξαιρετικά μακρύ ακροτροφοδότη, η βίδα NAPA IT είναι πολύ πιο εύκολη στο χειρισμό από μια τυπική μικροσκοπική βίδα. Για να στερεώσετε τα κουφώματά σας, απλώς ρίξτε τη βίδα στην τρύπα. Βιδώστε το στη θέση του με το κατσαβίδι που παρέχετε και, στη συνέχεια, αφαιρέστε το άκρο τροφοδότη με τα δάχτυλά σας. Εύκολος. Απλά ρίξτε το, βιδώστε το, κουμπώστε το. Η βίδα NAPA IT θα δώσει στα πλαίσια σας μια ισχυρή νέα άρθρωση στην οποία μπορείτε να βασιστείτε. Τραβήξτε το και δείτε. Δοκιμάστε το μόνοι σας. Ρίξτε το, βιδώστε το, κουμπώστε το.